Εδεσιμολογιότατε Πρωτοπρεσβύτερε Πατέρα Αντώνιε Καλιγέρη, εκπρόσωπε του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Κυρίου Ιερονύμου, Σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε Καθολικών Αθηνών Πατέρα Θεόδωρε, Εδέσιμε κύριε Παναγιώτη Καταρτζή, Πρόεδρο της Συνόδου της Ευαγγελικής Εκκλησίας Ελλάδος, Σεβαστοί Πατέρες, αξιότιμε κύριε Υπουργέ Παιδείας και Θρησκευμάτων, αξιότιμε κύριε Δήμαρχε, αξιότιμε κύριε Γενική Γραμματέα Θρησκευμάτων, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι καθηγητές, αξιότιμε κύριε Διευθυντά της Ελληνικής Βιβλικής Εταιρείας, αξιότιμες και αγαπητές μου συμπρόεδροι και μέλη του ΔΣ του Οικουμενικού Φόρουμ Ευρωπαίων Χριστιανών Γυναικών Δάμαρης η Αθηναία, διαδικτυακά συμμετέχοντες, κυρίες και κύριοι, καλώς ήλθατε. Το Οικουμενικό Φόρουμ Ευρωπαίων Χριστιανών Γυναικών Δάμαρης η Αθηναία, του οποίου έχω την τιμή να είμαι η καθολική συμπρόεδρος, μαζί με την κυρία Μαρία Λυράκη και την κυρία Ελένη Λάνδρου, συμπροέδρους από την Ορθόδοξη και την Ευαγγελική Εκκλησία αντίστοιχα, είναι σωματείο αναγνωρισμένο από την ελληνική πολιτεία και μαζί με την Ελληνική Βιβλική Εταιρεία αποτελούν τους μοναδικούς οικουμενικούς οργανισμούς στην Ελλάδα με νομική προσωπικότητα. Η Δάμαρης είναι επίσης μέλος του ευρύτερου Οικουμενικού Φόρουμ Ευρωπαίων Χριστιανών Γυναικών μεταξύ 30 χωρών της Ευρώπης. Σκοπός του σωματείου μας είναι να δώσει τη δυνατότητα στις Ελληνίδες χριστιανές γυναίκες, μέσα από τη δραστηριοποίησή τους σε συνεργασία με τις εκκλησίες και τους κοινωνικούς φορείς, να βρουν μια κοινή ταυτότητα, να αυξήσουν τη χριστιανική τους αλληλοκατανόηση και να πάρουν πρωτοβουλίες για την ενότητα, τα ανθρώπινα δικαιώματα, τη δικαιοσύνη, την ειρήνη και την ακεραιότητα της δημιουργίας. Στο πλαίσιο αυτό αποφασίσαμε να απευθυνθούμε και να ζητήσουμε τη συμπαράσταση του Δήμου Αθηναίων και ιδιαίτερα του ίδιου του Δημάρχου, κ. Κώστα Μπακογιάννη, της Γενικής Γραμματείας Θρησκευμάτων του Υπουργείου Παιδείας, αλλά και των εκκλησιών μας, για να οργανώσουμε το Διεθνές αυτό συνέδριο με θέμα πρόκληση, ώστε να εμβαθύνουμε σε ένα φαινόμενο, το οποίο δεν κάνει βέβαια την εμφάνισή του για πρώτη φορά στις μέρες μας, από ό,τι φαίνεται όμως οι συνθήκες κρίσης συντελούν και απειλούν με την επίτασή του. Και καθώς το πρόβλημα εντοπίζεται μέσα στην οικογένεια, τον πρωταρχικό και ουσιαστικό αυτόν παράγοντα διαμόρφωσης της προσωπικότητας των ανθρώπων των επόμενων γενεών, πιστεύουμε ότι η ανάδειξη της σημαντικότητας μιας παρέμβασης ήταν για μας ηθική υποχρέωση. Την οργάνωση αυτού του συνεδρίου τις τελευταίες ημέρες επισκίασε η τραγωδία στα Τέμπη και το εθνικό πένθος. Ωστόσο, συνεχίσαμε να εργαζόμαστε με ζήλο, αφιερώνοντας τη δουλειά μας στη μνήμη των παιδιών που χάθηκαν. Θα προσπαθήσουμε όσο το δυνατόν να θέσουμε την πολιτεία και την Εκκλησία πρώτων ευθυνών τους. Να απαιτήσουμε λύσεις και όχι μόνο κοινωνικό μάρκετινγκ, δηλαδή τη σχεδίαση και εκτέλεση προγραμμάτων με στόχο την προώθηση κοινωνικών αλλαγών που συνήθως μένουν στο σχεδιασμό, αλλά λύσεις ουσίας με αποτελέσματα, όσο και αν αυτό ακούγεται ουτοπικό, σήμερα που η κουλτούρα της ανοχής της βίας είναι καθημερινό φαινόμενο. Και τολμώντας ταπεινά να εμπνευστώ από την ποιμαντική διάταξη της Δεύτερης Συνόδου του Βατικανού, Gaudium et Spes, η οποία υποστηρίζει ότι η σύγχρονη Εκκλησία οφείλει να μοιράζεται όχι μόνο τις χαρές και τις ελπίδες, αλλά και τις λύπες και το άγχος των ανθρώπων που βασανίζονται από τις ανισότητες, να πω ότι αυτό ισχύει και για μια ευνομούμενη πολιτεία, που όπως πιστεύω είναι η ελληνική. Ευχαριστώ θερμά όλους τους φορείς που συνεργάστηκαν με πολλούς τρόπους μαζί μας. Ιδιαίτερα τον Δήμαρχο Αθηναίων, κύριο Κώστα Μπακογιάννη, που στάθηκε στο πλευρό μας, τόσο ο ίδιος όσο και οι συνεργάτες του, το σύνολο του Υπουργείου Παιδείας και Θρησκευμάτων, που βοήθησε τη διοργάνωση αυτή σε κάθε βήμα, τις εκκλησίες μας, οι οποίες ευλόγησαν την προσπάθειά μας και συνέβαλαν οικονομικά, και βέβαια τους χορηγούς μας, την Ελληνική Βιβλική Εταιρεία, το εργαστήρι Λίλιαν Βουδούρη και το ραδιοφωνικό σταθμό του Δήμου μας, Αθήνα 984. Με χαρά και λίγη υπερηφάνεια, δεν σας κρύβω, σας ανακοινώνω ότι σε λίγους μήνες και συγκεκριμένα το Σεπτέμβριο θα έχουμε την τιμή να σας προσκαλέσουμε στο δεύτερο μέρος του συνεδρίου,
για να επικεντρωθούμε στην ενδοοικογενειακή βία που αφορά τα παιδιά. Σας ευχαριστώ. Θα προσκαλέσω τώρα τον ετεσιμολογιότατο πρωτοπρεσβύτερο πατέρα Αντώνιο Καλιγέρη, εκπρόσωπο του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος κυρίου Ιερονύμου, για ένα χαιρετισμό. Σεβασμιότατα Αρχιεπίσκοπο των Ρωμακαθολικών στην Ελλάδα, εδέσουμε κύριε Καταρτζή, εξοχότατε κύριε Υφυπουργέ, αξιότιμη κύριε Δήμαρχε, μεταφέρω το χαιρετισμό και τις ευχές του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος κυρίου Ιερονύμου του Δευτέρου. Αγαπητοί αγαπητές μου, θα ήθελα να εκφράσω τη χαρά μου για τη διοργάνωση του συνεδρίου με θέμα «Οι γυναίκες μιλούν, αντιδρούν στη βία και ελπίζουν. Πραγματικότητα και προοπτικές» από το Οικουμενικό Φόρουμ Ευρωπαίων Χριστιανών Γυναικών Δάμαρης η Αθηναία. Αρχικά, διότι είναι αποτέλεσμα συνεργασίας. Είναι πολύ σημαντικό σε μια εποχή που αποθεώνεται η ατομική αποτελεσματικότητα να αποδεικνύεται έμπρακτα η αξία της συνάντησης, της ευαισθητοποίησης, της συστράτευσης και της συνεργασίας για την εκπλήρωση ενός κέριου για όλους σκοπού. Είναι πολύ σημαντικό να σταθούμε στα τρία ρήματα του τίτλου. Οι γυναίκες μιλούν. Πρέπει να μιλήσουν. Όχι όμως μόνο οι γυναίκες, ούτε μόνο όσες έχουν πληγωθεί από το δηλητήριο της βίας. Ο πόνος που προκλήθηκε σε αυτές, η πρόληψη και η αντιμετώπιση του είναι αναγκαίο να μας απασχολήσει όλους και όλοι να μιλήσουμε για να προστατεύσουμε και να στηρίξουμε όσες εξέρχονται από κακοποιητικά περιβάλλοντα. Η αντίδραση όλων μας στη βία είναι η διαφύλαξη και η υποστήριξη του ανθρωπίνου προσώπου. Πολλές φορές, εξαιτίας των πολλών δυσάρεστων γεγονότων, αισθανόμαστε ότι ο κόσμος γίνεται πολύ σκοτεινός, ότι δεν έχουμε προοπτική. Η χριστιανική πίστη μας όμως είναι πίστη ελπίδας και προοπτικής που ριζώνει στην Ανάσταση του Χριστού. Η ελπίδα που γεννιέται από την νίκη του Κυρίου μας επί του θανάτου είναι η μήτρα που κυοφορεί την προοπτική για αλλαγή των νοοτροπιών που γεννούν βία και τόσες άλλες μορφές του κακού. Η ευθύνη που φέρουμε όλοι οι χριστιανοί είναι να βιώσουμε το φως της Ανάστασης του Χριστού και αυτό να γίνει αφορμή της ύπαρξής μας και κινητήριος δύναμη της καθημερινής βιωτής μας. Το ανθρώπινο πρόσωπο σώζεται και ολοκληρώνεται σε αυτή την προοπτική και γι' αυτό άλλωστε στο χριστιανισμό δεν χωρά καμία διάκριση για οποιαδήποτε ενέργεια που αλλοιώνει την ελευθερία του. Θεωρώ, επίσης, σπουδαίο το γεγονός της συνάντησης των τριών ομολογιών προκειμένου όλοι μαζί να συμβάλλουμε στην πρόληψη και την αντιμετώπιση του φαινομένου. Θέματα όπως η ενδοοικογενειακή βία που απασχολούν την κοινωνία δεν είναι δυνατόν να μην γίνονται αντικείμενο ευρύτερης συζήτησης, προβληματισμού και αναζήτησης προτάσεων πρόληψης και αντιμετώπισης, εκδηλώνοντας από μια άλλη θέση την αλληλεγγύη μας στις δοκιμαζόμενες γυναίκες. Πιστεύω πως βρισκόμαστε όλοι μας στη σημαντική στιγμή της συνάντησης και της οργάνωσης θεσμών και δομών που υπηρετούν κάθε άνθρωπο ανεξάρτητα από το φύλο, τη θρησκεία, την καταγωγή του. Σε αυτή την κατεύθυνση εργάζεται και η πρωτοβουλία για την πρόληψη ενδοοικογενειακής βίας του Ιδρύματος Νεότητας και Οικογένειας της Ιεράς Αρχιεπισκοπής μας, αποδεικνύοντας πως η συνάντηση των χριστιανικών ομολογιών στον κοινωνικό χώρο μπορεί να βοηθήσει στη θεμελίωση κοινοτήτων αλληλεγγύης και αμοιβαίου σεβασμού. Εύχομαι καλή επιτυχία στην πολυεπίπεδη αυτή συνάντηση. Ο Θεός να σε ευλογεί. Ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών Ιερώνυμος. Να παρακαλέσω τώρα τον Αρχιεπίσκοπο Καθολικών Αθηνών, τον πατέρα Θεόδωρο Κοντίδη, για τον δικό του χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι και φίλες, με χαρά εκφράζω τις ευχές μου για την επιτυχία αυτού του συνεδρίου, το οποίο αγγίζει όντως μία πτυχή της κοινωνικής ζωής μας. Γιατί καταλαβαίνουμε ότι μέσα στην οικογένεια πρέπει και περιμένουμε να
κυριαρχεί να υπάρχει ενότητα και αγάπη και συμπαράσταση και όταν μέσα στην οικογένεια ακριβώς αναπτύσσεται η βία, η καταπίεση, είναι κάτι πολύ βασικό που πλήττει και την κοινωνία και την προσωπική μας ζωή. Είναι πολύ καλό το γεγονός ότι είμαστε από πολλούς και διαφορετικούς θεσμούς και με την διαχριστιανική συνεργασία και με τη συνεργασία με την πολιτεία για να συνειδητοποιήσουμε και να δούμε πώς μπορούμε καλύτερα να βοηθήσουμε σε αυτή την κατάσταση τους ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται σε μια τόσο δύσκολη περίπτωση. Επίσης, βρίσκω ότι εμείς από τη μεριά μας, μέσα στην Εκκλησία, ο θεσμός της ενορίας είναι σημαντικός για να συνειδητοποιήσει, να αναγνωρίσει αυτό το πρόβλημα και ορισμένες φορές μάλιστα έχουμε και πιο μακρινούς ανθρώπους και οικογένειες οι οποίες πλησιάζουν στην ενορία γιατί αναζητούν μια τέτοια συμπαράσταση μέσα στην ενοριακή κοινότητα. Όταν αυτή είναι κοινότητα, και ξέρετε ότι θα έπρεπε να είναι, αλλά εδώ οι δυσκολίες είναι πολλές και οι ελλείψεις πολλές, αλλά και μέσα στις ενορίες μας ορισμένες φορές δεν έχουμε και την απαραίτητη γνώση ή τα απαραίτητα μέσα για να ανταποκριθούμε και σε περιπτώσεις πιο πολύπλοκες. Και συνεπώς έχουμε την ανάγκη να προστρέξουμε σε ανθρώπους οι οποίοι είναι πιο ειδικευμένοι ή εκ μέρους της πολιτείας, εκ μέρους της αστυνομίας, εκ μέρους θεσμών που έχουν και μια επιστημονική, ιατρική, η ψυχολογική ειδικότητα επάνω στο θέμα αυτό. Εύχομαι λοιπόν αυτές οι εργασίες και ό,τι πούμε και ό,τι συζητηθεί να είναι ένα έναυσμα, μια ενθάρρυνση για να δούμε από πιο κοντά το ζήτημα αυτό και να το δούμε με περισσότερη ευαισθησία και να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους και πιο αποτελεσματικά. Και ο Θεός να ευλογεί όλη αυτή την ωραία προσπάθεια. Χαιρετισμό επίσης θα απευθύνει ο εδέσιμος κ. Παναγιώτης Γκανταρτζής, πρόεδρος της Συνόδου της Ευαγγελικής Εκκλησίας Ελλάδος. Καλησπέρα σας. Με ανάμεικτα συναισθήματα ερχόμαστε να χαιρετήσουμε το συνέδριό σας, καθώς το θέμα του μας θυμίζει την αποτυχία μας ως κοινωνία να τιμήσουμε δεόντως την γυναίκα ως πρόσωπο πλασμένο κατ' εικόνα Θεού, να τιμήσουμε γενικότερα την ιερότητα της ζωής και την αξία και την αποστολή του θεσμού της οικογένειας. Μας θλίβει ότι τον 21ο αιώνα χρειάζεται να κάνουμε ένα συνέδριο για να μιλήσουμε για το θέμα της ενδοοικογενειακής βίας. Από την άλλη όμως είναι παρήγορο ότι μιλούμε πλέον ανοιχτά γι' αυτό και μάλιστα ότι οι εκκλησίες έρχονται να συμμετάσχουν στη συζήτηση αυτή. Πρέπει εδώ να παραδεχτούμε με ειλικρίνεια ότι συχνά οι εκκλησίες αδιαφόρησαν, ανέχτηκαν, κάποτε και συνέβαλαν στην καλλιέργεια προϋποθέσεων και αντιλήψεων που γέννησαν παθογένειες και στρεβλώσεις μέσα στη ζωή της οικογένειας και κυρίως ό,τι αφορά τη θέση και το ρόλο της γυναίκας. Είναι λοιπόν ελπιδοφόρο το ότι μπαίνουμε σε αυτόν τον αναστοχασμό και σε αυτή τη συζήτηση. Θα είναι όμως παραγωγικό αν το κάνουμε με τόλμη και διάθεση εξομολογητική. Προσευχόμαστε λοιπόν ο Θεός της ειρήνης να σας οδηγήσει στις εργασίες σας και να φωτίσει όλους μας, ώστε η οικογένεια να γίνει ξανά ο τόπος της ασφάλειας, το καταφύγιο της ειρήνης και το περιβάλλον της αγάπης και του αμοιβαίου σεβασμού. Ο Θεός να σε ευλογεί. Στη συνέχεια παρακαλώ το Γενικό Γραμματέα Θρησκευμάτων, κύριο Γιώργιο Καλαντζή, για έναν δικό του χαιρετισμό.
Δημοσιολογιότατε, σεβασμιότατε, εδέσιμε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Υπουργέ, αγαπητές φίλες και φίλοι. Είναι προφανές ότι το σημερινό συνέδριο, ειδικά για τη Γενική Γραμματεία Θρησκευμάτων, έχει διπλή σημασία. Η μία είναι το ίδιο το θέμα του, η καταπολέμηση αντιλήψεων, ιδεών, στάσεων και πρακτικών που δυστυχώς εξακολουθούν να εφίστανται στην κοινωνία μας. Και το δεύτερο σημείο είναι η συνεργασία χριστιανών, των μεγαλύτερων χριστιανικών ομολογιών στη χώρα μας, προς έναν σκοπό που δίκαια μπορεί να χαρακτηριστεί ιερός. Ασφαλώς, η ευθύνη των θρησκευτικών λειτουργών δεν είναι καθόλου μικρή, για πάρα πολλούς λόγους. Όχι μόνο γιατί για όποιον θρησκεύεται αυτό που πιστεύει είναι ένας οδηγός στη ζωή του, αλλά γιατί οι θρησκευτικοί λειτουργοί έχουν ένα ιδιαίτερο κύρος, μια ιδιαίτερη ισχύ, μια πνευματική ακτινοβολία, ειδικά σε κοινωνίες που έχουν μεγάλο ποσοστό θρησκευομένων, όπως η ελληνική. Κατά συνέπεια, το θετικό παράδειγμα μπορούν να δώσουν οι εκκλησίες και γενικότερα θρησκευτική λειτουργή όλων των θρησκευμάτων. Είναι πολύ σημαντικό για να ορθωθούν τα τείχη που πρέπει απέναντι σε όσους επιχειρούν να συνεχιστούν πρακτικές και αντιλήψεις που ανήκουν σε κάθε άλλο παρά λαμπρές περιόδους της ανθρώπινης ιστορίας. Με αυτές τις σκέψεις χαιρετίζω το σημερινό συνέδριο και βεβαίως το Υπουργείο Παιδείας, άλλωστε και η παρουσία του κυρίου Συρίγου είναι αποφασιστικού χαρακτήρα γι' αυτό, θα είναι πάντοτε στο πλευρό τέτοιων πρωτοβουλειών και δράσεων. Ευχαριστώ πολύ. Τέλος, θα προσκαλέσω στο βήμα τον Δήμαρχο Αθηναίων και οικοδεσπότη μας, τον κύριο Κώστα Μπακογιάννη, για το χαιρετισμό του και για να κηρύξει την έναρξη αυτού του συνεδρίου. Εδεσιμολογιότατε, σεβασμιότατε, εδέσιμε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Υπουργέ, κύριε Γενική Γραμματέα, κυρίες και κύριοι καθηγητές, κύριοι εκπρόσωποι των Σωμάτων Ασφαλείας, κυρίες και κύριοι φίλες και φίλες, καλωσορίσατε στο Δημαρχείο της πόλης των Αθηνών, καλωσορίσατε στο σπίτι των Αθηναίων. Είναι ιδιαίτερη η χαρά για όλους εμάς και ιδιαίτερη η τιμή που σας καλωσορίζουμε σήμερα εδώ. Συγκεντρωθήκαμε ξεπερνώντας διαχωριστικές γραμμές, ξεπερνώντας ταπού, σπάζοντας τείχη, διότι αυτό που μας ενώνει είναι η καταπολέμηση της βίας κατά των γυναικών. Είναι ένα ζήτημα εξαιρετικά σοβαρό, διάχυτο και επιτρέψτε μου να πω οικουμενικό, το οποίο, όπως όλοι ξέρουμε πολύ καλά, λαμβάνει πολλές μορφές. Κάποιες ορατές και κάποιες αόρατες, συμπεριλαμβανομένης της σωματικής, της σεξουαλικής και της συναισθηματικής κακοποίησης. Και βεβαίως, κακά τα ψέματα, υπόθηκε και λίγο νωρίτερα, πρόκειται για ένα φαινόμενο βαθιά ριζωμένο σε κοινωνικές τάσεις, πεποιθήσεις σχετικά με το φύλο και την εξουσία. Και αυτό σημαίνει πως μας αφορά όλους. Αυτό σημαίνει πως μας αφορά όλες, ως γονείς, ως συντρόφους, ως συγγενείς, ως συναδέλφους, αλλά κυρίως ως ανθρώπους και ως πολίτες. Και αυτό θα μου επιτρέψετε να πω ότι νιώθω πραγματικά απαράμιλο θαυμασμό για το θάρρος, το κουράγιο, τη γενναιότητα και τη δύναμη των γυναικών που μιλούν για αυτή τους την εμπειρία, που αντιδρούν στη βία. Αναγνωρίζοντας την επίγουσα ανάγκη για μια συντονισμένη και δομημένη αντιμετώπιση του φαινομένου, μακριά από τις παλαιαϊκές λογικές του κοινωνικού μάρκετινγκ, ο Δήμος Αθηναίων έκανε ένα πολύ σημαντικό βήμα. Συστήσαμε την Αντιδημαρχία Πολιτικών Ισότητας, Αντιμετώπιση Διακρίσεων και Έμφυλης Βίας. Είναι εδώ και αρμόδια κυρία Αντιδήμαρχος. Είναι η πρώτη φορά που συστήνεται μια τέτοια αντιδημαρχία στο Δήμο Αθηναίων, αλλά και στην ελληνική τοπική αυτοδιοίκηση. Μέσω αυτής αναβαθμίζουμε τον ξενώνα φιλοξενίας γυναικών θυμάτων βίας και των παιδιών τους, αλλά και δημιουργήσαμε μια πρότυπη δομή, το Κέντρο για την Καταπολέμηση της Έμφυλης Βίας
και των πολλαπλών διακρίσεων. Σε αυτό παρέχονται πολύτιμες συμβουλευτικές και νομικές και ψυχοκοινωνικές υπηρεσίες για όλες τις γυναίκες. Και ταυτόχρονα διατηρούμε ανοιχτή την αναγκαία γραμμή επικοινωνίας και διοργανώνουμε ασφαλώς πολλά σεμινάρια ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης, κυρίως απευθυνόμενοι στις νεαρές ηλικίες. Κυρίες και κύριοι, ο τερματισμός της έμφυλης βίας απαιτεί συντονισμένη προσπάθεια από άτομα, από κοινότητες, από κυβερνήσεις, για τη δημιουργία επιτέλους μιας νέας κουλτούρας, μιας νέας κοινωνικής ηθικής που εκτιμά και σέβεται τις γυναίκες. Για μια κοινωνία που διασφαλίζει την ασφάλεια και την ευημερία για όλους και για όλες. Και γι' αυτό το λόγο η σημασία αυτού του φόρουμ είναι πραγματικά πάρα πολύ μεγάλη. Και θα ήθελα κλείνοντας να ευχαριστήσω όλους εκείνους που μας επέτρεψαν να είμαστε συνοδοιπόροι σε αυτή την κοινή προσπάθεια. Από την πολιτεία και τις 3 ομολογίες μέχρι την κοινωνία των πολιτών. Και να δεσμευτώ, μιλώντας εκ μέρους του Δήμου Αθηναίων, πως αυτή δεν είναι παρά μόνο μία στάση σε ένα συνεχή αγώνα μέχρι να μπορέσουμε να συμφωνήσουμε πως πια τέτοια φόρουμ δεν είναι αναγκαία. Αυτός πρέπει να είναι ο στόχος όλων μας. Για άλλη μια φορά, καλώς ορίσατε στο Δημαρχείο και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και τώρα θα παραδώσω τη σκητάλη, το μικρόφωνο δηλαδή, στην κυρία Βασιλική Μαυροσκά, μέλος του ΔΣ του Οικουμενικού Φόρουμ Ευρωπαίων Χριστιανών Γυναικών και αναπληρώτρια καθηγήτρια της Ανώτατης Εκκλησιαστικής Ακαδημίας Αθήνας, η οποία θα προεδρεύσει στην πρώτη συνεδρία. Κυρία Μαυροσκά. Ευχαριστώ. Σεβασμιότατε, ευαίσθημε, σεβαστοί πατέρες, εξοχότατε, εντιμότατοι, ελογιμότατοι, εκλεκτοί ομίγυροι, διαδικτυακά συμμετέχοντες φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στο επιστημονικό μέρος του παρόντος συνεδρίου. Η πρώτη συνεδρία θα μας οριοθετήσει το πραγματιστικό πλαίσιο του θέματος μέσα από τις εισηγήσεις 2 εξαίρετων καλεσμένων, του κυρίου Άγγελου Συρίγου και της κυρίας Βασιλικής Αρτινοπούλου, τους οποίους και ευχαριστούμε διαιτέρως για την αμεσότατη ανταπόκριση στο κάλεσμά μας. Επιτρέψτε μου αρχικά να συστήσω τον πρώτο εισηγητή, τον κύριο Συρίγο, αναπληρωτή καθηγητή Διεθνούς Δικαίου και Εξωτερικής Πολιτικής του Πάντιου Πανεπιστημίου και παράλληλα από το 2021 υφυπουργό Παιδείας και Θρησκευμάτων, αρμόδιο για θέματα ανώτατης εκπαίδευσης. Ο κύριος καθηγητής, γεννημένος στην Αθήνα το 1966, αποφοίτησε από τη Νομική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, λαμβάνοντας έπειτα το τίτλο του διδάκτορα νομικής από το Πανεπιστήμιο του Μπρίστολ. Εργάστηκε στο Πανεπιστήμιο του Κέμπριτζ, στο Σύμβουλο της Ευρώπης και δικηγόρευσε εδώ στην Αθήνα. Η πορεία προσφοράς του σε θέματα παιδείας, μετανάστευσης, ηθαγένειας είναι πλούσια, όπως και η θητεία του ως μέλος της Διαρκούς Επιτροπής Εθνικής Άμυνας και Εξωτερικών Υποθέσεων και της Ειδικής Διαρκούς Επιτροπής Ευρωπαϊκών Υποθέσεων της Βουλής των Ελλήνων, καθώς και ως μέλος της ελληνικής αντιπροσωπείας στην Κοινοβουλευτική Συνέλευση του Οργανισμού για την Ασφάλεια και τη Συνεργασία στην Ευρώπη. Πολιτεύεται στην Α Αθηνών και από το 2019 υπηρετεί τη χώρα μας ως βουλευτής. Θεωρώ ακράδαντα, κύριε Υπουργέ, ότι σημαντικότατο στοιχείο του βιογραφικού σας είναι ότι είστε παντρεμένος με την κυρία Σταματούδη και έχετε 2 παιδιά. 3 παιδιά, με συγχωρείτε. Έτσι λοιπόν, κύριε καθηγητά, έχετε το λόγο για να αναπτύξετε εισήγηση με θέμα «Βία κατά των γυναικών. Ο ρόλος της εκπαίδευσης». Παρακαλώ. Εδεσιμολογιότατε, σεβασμιότατε, εδέσιμε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, κύριε Γενική Γραμματέα, κύριοι εκπρόσωποι των σωμάτων ασφαλείας που έχετε πολύ σημαντικό ρόλο, δυστυχώς, σε αυτό το θέμα, το οποίο αναπτύσσουμε σήμερα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι με το πανεπιστημιακό βίο, κυρίες και κύριοι, ας ξεκινήσω με μία φράση. Δεν ξέρουμε αν έχει γίνει το περιστατικό, αλλά αναφέρεται ότι έχει γίνει, οπότε θα το αναφέρω. Είναι η περίφημη συνάντηση του αυτοκράτορα Θεόφιλου με την Κασιανή. Είναι η συνάντηση στην οποία ο Θεόφιλος ψάχνει να βρει σύζυγο, την πλησιάζει και της λέει
ως άρα διαγυναικός ερεί τα φαύλα, εννοώντας ότι όλα τα κακά προέρχονται από γυναίκες, από τη γυναίκα. Και σύμφωνα πάντοτε με αυτό που συνοδεύει, το λέω γιατί δεν είμαστε σίγουροι για το περιστατικό, αλλά σύμφωνα με αυτό που το συνοδεύει, η Κασιανή το απαντάει, αλλά και διαγυναικός πηγάζει τα κρήτο αναφερόμενη στην Παναγία. Το λέω αυτό διότι η συγκεκριμένη φράση θεωρώ ότι εκφράζει τις προκαταλήψεις τις οποίες έχει η κοινωνία μας σε πολλά θέματα. Η φράση του άντρα αυτοκράτορα ότι από τη γυναίκα προκύπτουν όλα τα φαύλα, με αναφορά στην Εύα, είναι ενδεικτική, όπως είναι ενδεικτική και η απάντηση της Κασιανής. Υπ' αυτό το πρίσμα αξίζουν θερμά συγχαρητήρια στο Οικονομικό Φόρουμ των Ευρωπαίων Χριστιανών Γυναικών, Δάμαρης η Αθηναία, που φέρνει στην επιφάνεια αυτό το θέμα από μια χριστιανική πλευρά. Δεν το έχουμε αντιδεί πολλές φορές αυτό το πράγμα και σημειώνω την πολύ σημαντική συνύπαρξη τριών διαφορετικών δογμάτων, πήγα να πω. Πώς το είπατε, κύριε Καλατζή? Ομολογιών. Ομολογιών. Δεν μου άρεσε ο όρος ομολογιών, αλλά το ξέχασα. Τριών διαφορετικών ομολογιών. Λοιπόν, εάν διαβάσετε κάποιος την πρώτη ετήσια έκθεση για τη βία κατά των γυναικών, θα διαπιστώσετε ότι περιέχει 27 διαφορετικές μορφές βίας. Μερικές από αυτές μας είναι γνωστές. Ο βιασμός, η ενδοοικογενειακή βία, η βία μεταξύ ερωτικών συντρόφων. Μερικά δεν είναι ιδιαίτερα ευτυχώς γνωστά στη χώρα μας, όπως ο ακροτηριασμός των γυναικείων γεννητικών οργάνων που συμβαίνει σε χώρες της Βορειοαφρικής κυρίως. Υπάρχουν και νεότερες μορφές βίας, όπως η μη συνενετική πορνογραφία. Δυστυχώς, οι 27 μορφές βίας υπάρχουν στην καθημερινότητά μας. Με βάση τα στοιχεία τα οποία υπάρχουν από το European Agency for Fundamental Rights, το ΦΡΑ, διαπιστώνεται ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση περίπου 3,7 εκατομμύρια γυναίκες έχουν υποστεί σεξουαλική βία. Και το πιο ανησυχητικό είναι ότι η σεξουαλική βία στο 8% έχει ασκηθεί κατά τη διάρκεια του προηγούμενου 12 μήνου από την έρευνα. Δεν θα ήθελα να μπω σε περισσότερες λεπτομέρειες για όλα αυτά τα στοιχεία, τα διαπιστωτικά που φωτογραφίζουν μια κατάσταση. Θα ήθελα να φέρω δύο στοιχεία που παρουσιάζουν εξαιρετικά μεγάλη σημασία. Το πρώτο είναι ότι οι μισές από τις καταγγελίες δεν πραγματοποιούνται από τις ίδιες τις γυναίκες, αλλά από τρίτα πρόσωπα αντί για τα ίδια τα θύματα. Πράγμα το οποίο σημαίνει τις προκαταλήψεις, τις ψυχολογικές επιπτώσεις και το στίγμα το οποίο συνοδεύει ακόμη και σήμερα μια τέτοια καταγγελία. Ιδίως στις πιο μικρές κοινωνίες, αλλά ακόμη και στις μεγάλες. Το δεύτερο σημείο αφορά στη χώρα μας. Κατά την περίοδο του εγκλισμού λόγω κορονοϊού στα σπίτια, υπερδιπλασιάστηκαν οι καταγγελίες οι οποίες γίνονταν για ενδοοικογενειακή βία. Πράγμα το οποίο και μάλιστα το 69% των θυμάτων ήταν γυναίκες. Υπήρχε ενδοοικογενειακή βία και εις βάρος παιδιών, αλλά το σχεδόν 70% ήταν γυναίκες. Το λέω αυτό διότι η αντιμετώπιση και η εξάλειψη της βίας κατά των γυναικών, αλλά μπορώ να πω και γενικότερα της βίας, είναι πρωτίστως ζήτημα κουλτούρας και παιδείας. Αυτή η μορφή βίας έχει γίνει ανεκτή και έχει επιβιώσει μέσα στο χρόνο παρά τη σημαντική μετεξέλιξη των κοινωνιών. Και ενώ μιλάμε για ανθρώπινα δικαιώματα, ενώ μιλάμε για διεύρυνση πολιτικής προστασίας, υπάρχουν ορισμένα στερεότυπα τα οποία παραμένουν. Πριν αναφερθώ στο θέμα παιδείας, που το θεωρώ πολύ σημαντικό, να σας αναφέρω κάτι που μου είχε κάνει εντύπωση πριν μερικά χρόνια. Κάθε χρόνο στο Πανεπιστήμιο έχω έναν αριθμό περίπου 7 με 10 φοιτητών με καταγωγή από την Αλβανία. Συνήθως, μάλιστα, όχι συνήθως, ο κανόνας είναι ότι είναι απόλυτα ενσωματωμένοι
Και συνήθως φτάνω στο τελευταίο έτος για να διαπιστώσω, διαβάζοντας το όνομά του στην προφορική εξέταση, ότι είναι αλβανικής καταγωγής. Μερικοί από αυτούς έχουν επιστρέψει στην πατρίδα των γονέων τους και εργάζονται εκεί. Πριν από 3 χρόνια περίπου, είχα επισκεφτεί την Αλβανία, στα Τύρανα, και είχα την τύχη στο τέλος των συναντήσεών μου να δω κάποιους από τους φοιτητές μου, οι οποίοι είχαν έρθει να με βρουν. Μεταξύ αυτών ήταν και 2 φοιτήτριες, οι οποίες μου ανέφεραν στη συζήτηση πάνω ποια είναι η διαφορά μεταξύ της ελληνικής και της αλβανικής κοινωνίας. Η απάντηση ήταν το ξύλο κατά των γυναικών. Είναι, λέει, περίπου κανόνας αυτό που εσείς πάτε να εξαλείψετε στην Ελλάδα. Μου είχε κάνει εντύπωση ως φράση, διότι θεωρούσα ότι το πρόβλημα στην Ελλάδα ήταν αυξημένο. Και εκεί μου λένε, όχι, εδώ είναι αυξημένο, εσείς δεν έχετε πρόβλημα. Το λέω όλο αυτό διότι η βία κατά των γυναικών δεν θα εξαλειφθεί μόνο με την καλύτερη διαχείριση των καταγγελιών. Όσες καταγγελίες και να έχουμε, όσες γραμμές τηλεφωνικές και να φτιάξουμε, όσους ψυχολόγους και να βάλουμε, δεν θα εξαλειφθεί το φαινόμενο της βίας. Το φαινόμενο της βίας κατά των γυναικών και της βίας γενικότερα αντιμετωπίζεται στη ρίζα του. Και η ρίζα του είναι η παιδεία εν τη ευρεία ενία. Η παιδεία που δίνεται από το σχολείο, η παιδεία που δίνεται από την οικογένεια, η παιδεία που δίδεται από την κοινωνία. Επομένως, η πρόληψη ξεκινάει μέσα στο σχολείο, στον τομέα που αφορά σε εμάς, από τη διαπαιδαγώγηση, και το σχολείο έχει κυρίαρχο ρόλο. Υπάρχει το νέο Εθνικό Σχέδιο Δράσεως για την Ισότητα των Φύλων της χώρας, στο οποίο συμμετέχουν σχεδόν όλα τα Υπουργεία και στόχος είναι η προώθηση της έννοιας της ισότητας των φύλων σε όλες τις δημόσιες πολιτικές που ασκούνται. Σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, έχει ζητηθεί και είναι στόχος να υπάρχουν όργανα για τα θέματα ισότητας σε κάθε βαθμίδα της εκπαιδεύσεως και να υπάρχουν και συστηματικές εκστρατείες οι οποίες να αναφέρονται στα θέματα ισότητας των φύλων, να ευαισθητοποιούν τους νέους σε θέματα, στην κουλτούρα της βίας, στην κουλτούρα της ανοχής, στην κουλτούρα της αποδοχής του διαφορετικού. Να τονίζουν τα λάθος πρότυπα και να επισημαίνουν συμπεριφορές οι οποίες εν δυνάμει καταλήγουν σε βία κατά των γυναικών. Ένα από τα θέματα τα οποία θίγει βεβαίως είναι ότι αρκετά άτομα, κυρίως νέα, τα οποία έχουν πέσει θύματα κακοποίησεως, φοβούνται να μιλήσουν, παρόλο που υπάρχουν οργανισμοί που τις υποστηρίζουν. Και ένα από τα ζητήματα που θέτει το συγκεκριμένο σχέδιο είναι να δώσουμε φωνή σε αυτά ακριβώς τα άτομα. Επειδή όλα αυτά δεν γίνονται μόνο με λόγια, αλλά γίνονται και με ευχολόγια, αλλά δίνονται και με χρηματοδότηση, προβλέπεται και συγκεκριμένη χρηματοδότηση στα θέματα παιδείας για αυτά τα θέματα. Από την εμπειρία που έχω από τα 3 μου τέκνα πάντως, μπορώ να σας πω ότι αρκετά πράγματα έχουν αλλάξει στο σχολείο, δηλαδή περνάνε σωστά πρότυπα, δεν είμαι βέβαιος όμως κατά πόσον αυτά μπορούν να περάσουν σε όλες τις κοινωνικές ομάδες. Ειδικά στο θέμα των πανεπιστημίων, που είναι και το δικό μου αντικείμενο ως αρμοδιότητα. Έχουμε τον νόμο 4957 του 2022, ψηφίστηκε πέρσι τον Ιούλιο, ο οποίος αναφέρεται σε αυτό το θέμα με συγκεκριμένα άρθρα. Υπήρχαν επιτροπές ισότητας μέσα στα πανεπιστήμια. Αυτές μετεξελίχθηκαν με τον νέο νόμο σε επιτροπές ισότητας των φύλων και καταπολεμήσεως των διακρίσεων. Και ο στόχος τους είναι σε κάθε πανεπιστήμιο να υπάρχει μία επιτροπή ισότητας, η οποία να αναφέρεται στην ισότητα των φύλων, στην καταπολέμηση των ανισοτήτων, να διευκολύνει στην καταπολέμηση των ανισοτήτων και των διακρίσεων με βάση και το φύλο, αλλά και τη φυλετική, εθνοτική καταγωγή, τη θρησκεία, τις πεποιθήσεις, τον προσανατολισμό, την ηλικία, το γενετήσιο προσανατολισμό, την ηλικία, όλα αυτά τα πράγματα, και να προσπαθεί να προλαμβάνει τις διακρίσεις.
Τώρα, πολύ σημαντικό είναι επίσης ότι περιλαμβάνει μέσα σε αυτά τα θέματα τα οποία ασχολείται τη σεξουαλική παρενόχληση ή την παρενόχληση λόγω φύλου, αλλά και τη συνδρομή τρίτων προσώπων προς τη σεξουαλική παρενόχληση. Το πιο σημαντικό, διότι καλό είναι να θεσπίζεις νόμους, αλλά αν ένας νόμος δεν έχει συνέπειες για την πράξη του, είναι ένας νόμος ατελής. Πολύ σημαντικό είναι ο πειθαρχικός κώδικας, ο οποίος έχει ενσωματωθεί σε αυτό το νόμο, είχε περάσει πρόπερις το 2021 και ενσωματώθηκε σε αυτό το νόμο, στο οποίο αναφέρεται ρητός ότι αποτελεί πειθαρχικό παράπτωμα η εκδήλωση κάθε μορφής βίας και παρενόχλησης στην εργασία, κατά την άσκηση των καθηκόντων, στα μαθήματα και η τέλεση πράξεων που προσβάλλουν τη γενετήσια ελευθερία και την αξιοπρέπεια του άλλου ανθρώπου. Είναι ενδιαφέρον δε ότι στον πειθαρχικό κώδικα, μετά από συνένεση όλων των μελών της Επιτροπής όταν τον φτιάχναμε, ορίστηκε ότι σε περίπτωση που υπάρχει προσβολή, σεξουαλική παρενόχληση, προβλέπεται η ποινή της οριστικής παύσεως και όχι ποινή κατώτερη της προσωρινής παύσεως. Το λέω αυτό διότι εάν δεν έχεις τιμωρητικό χαρακτήρα σε ορισμένες παραβατικές συμπεριφορές απόλυτης ηθικής απαξίας, δεν μπορείς να προχωρήσεις. Κυρίες και κύριοι, ανέφερε ο κύριος Δήμαρχος προηγουμένως ότι ο στόχος είναι κάποια στιγμή να μην χρειάζονται τέτοιου είδους συνέδρια, διότι το αποτέλεσμά τους θα θεωρείται εξαιρετικά αυτονόητο για μια κοινωνία. Είναι γεγονός ότι σε πολλούς τομείς, ήμουνα πριν από μερικές μέρες στην Ένωση Ελληνίδων Επιστημόνων, και είναι γεγονός ότι συζητάγαμε τα βήματα που έχουν γίνει, τα άλματα που έχουν γίνει. Εγώ μπήκα στο Πανεπιστήμιο το 1983, είχαμε το νέο αστικό κώδικα, ο οποίος νέος αστικός κώδικας προέβλεπε στην πράξη την ισότητα των γυναικών, νέος οικογενειακός κώδικα, μάλλον το βιβλίο για τον οικογενειακό κώδικα που περιλαμβάνεται στον αστικό κώδικα προέβλεπε τα πάντα για την ισότητα των γυναικών και πολλά πράγματα τα θεωρούσα αυτονόητα. Εκεί ήταν πολλές κυρίες οι οποίες μου είπαν ότι δεν ήταν διόλου αυτονόητο τη δεκαετία του 70, ότι οι γυναίκες παίρνουν άδεια μητρότητας όταν γεννάνε, ότι δεν απολύονται κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης τους, ότι υπάρχει προστασία της μητρότητας εν γέννη. Εύχομαι κάποια στιγμή αυτά τα πράγματα που εγώ σήμερα θεωρούσα αυτονόητα, αλλά δεν ήταν το 1970, να θεωρηθούν αυτονόητα για τα παιδιά μου. Και πάλι συγχαρητήρια για τη σημερινή εκδήλωση. Κύριε καθηγητά, ευχαριστούμε πολύ για την εισήγησή σας. Στέκομαι στα στοιχεία που μας καταθέσατε, στην ανάλυση των στερεοτύπων, στους νέους νόμους και στον πειθαρχικό κώδικα, κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό. Τελικά η εκπαίδευση και η παιδεία παίζει ή μπορεί να παίξει ρόλο στιβαρό στο να αναστήσουμε τα παιδιά μας χωρίς βία, έναντι των γυναικών και όχι μόνο, χωρίς βία και χωρίς ανοχή. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που είπατε. Ώστε η ανθρωπιά... συγγνώμη. Ναι. Η ανθρωπιά να αντιθασεύσει ή και γιατί όχι να γοητεύσει και το μίσος. Γιατί το μίσος είναι αυτό που καλλιεργεί τις προκαταλήψεις. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Είναι ώρα να καλωσορίσω στην ομίγυρη την κυρία Βασιλική Αρτινοπούλου, η οποία είναι τακτική καθηγήτρια του Παντίου Πανεπιστημίου στο γνωστικό αντικείμενο εγκληματολογία με έμφαση στην ενδοοικογενειακή βία και παράλληλα εμπειρογνώμων του ΟΗΕ. Διετέλεσε αντιπρίτανης του Πανεπιστημίου και πρόεδρος στο Τμήμα Κοινωνιολογίας, το οποίο και υπηρετεί. Διευθύνει το Εργαστήριο Αποκαταστατικής Δικαιοσύνης και Διαμεσολάβησης του Παντιού, που ιδρύθηκε το 2015, με γνωστικά αντικείμενα εκτός της αποκαταστατικής δικαιοσύνης, τη θυματολογία, σοφρονιστική και ειρηνική επίλυση συγκρούσεων και πολλά άλλα.
Εξίσου σημαντικό κρίνεται και αναφέρεται ότι είναι διευθύντρια του Ινστιτούτου Crime and Criminal Justice, το οποίο εντάσσεται εντός της ομπρέλας ενός μεγάλου ευρωπαϊκού οργανισμού, European Public Law Organization. Η ίδια είναι πολυγραφότατη στην ελληνική αλλά και στη διεθνή βιβλιογραφία και σήμερα θα εισηγηθεί το θέμα προς μια θυματοκεντρική αντιμετώπιση της έμφυλης βίας, προκλήσεις και προοπτικές. Κυρία Καθηγήτρια, παρακαλώ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία συνάδελφε, και για την παρουσίαση. Για τις προσφωνήσεις, αγαπητοί συνάδελφοι, παραπέμπω σε εσάς, γιατί είναι βέβαιο ότι θα κάνω κάποιο λάθος. Αποτελεί ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μένα σήμερα να βρίσκομαι εδώ μαζί σας σε αυτή την εναρκτήρια εκδήλωση και φαντάζομαι από αύριο θα υπάρχουν πολλοί, από ό,τι είδα στο πρόγραμμα, ενδιαφέρουσες ομιλίες, τοποθετήσεις και βιωματικά εργαστήρια. Θα ήθελα να σας συγχαρώ για την πρωτοβουλία. Ξέρετε, δεν έχουμε μάθει στην Ελλάδα να συνδιαλεγόμαστε και αυτό μπορούμε να το δούμε στα επαγγελματικά μας περιβάλλοντα. Και κάθε φορά που ένα τέτοιο εγχείρημα ξεκινά και κυρίως ένα τέτοιο εγχείρημα επιτυγχάνει στο χώρο και στο χρόνο, είμαστε πολύ περήφανοι. Νομίζω ότι αυτή η διαθρησκευτική, διαθεσμική συνέργεια αποτελεί μια καλή πρακτική και εύχομαι τα καλύτερα για το μέλλον. Και χαίρομαι που είμαι εδώ στην εναρκτήρια αυτή συνεδρία. Πράγματι υπόθηκαν αρκετά για το θέμα και η αλήθεια είναι ότι όση ώρα ήταν οι χαιρετισμοί προσπαθούσα να αποτυπώσω στο χαρτί τις διαφάνειες που είχα ετοιμάσει, ένα PowerPoint, γιατί είχε στοιχεία κτλ. Αλλά επομένως θα μου επιτρέψετε και θα με συγχωρήσετε προκαταβολικά για ενδεχόμενα προφορικά λάθη. Θυματοκεντρική προσέγγιση. Γιατί θυματοκεντρική και τι έχει αλλάξει. Όλος ο νομικός μας πολιτισμός και ο δυτικός πολιτισμός στηρίχτηκε από τη Γαλλική Επανάσταση και μετά στα δικαιώματα του κατηγορουμένου, στα δικαιώματα των δραστών. Ορθώς. Ωστόσο το θύμα ήταν ο παραμελημένος πόλος, ο παραμελημένος άξονας του εγκλήματος. Τι βλέπουμε σήμερα και είναι μια στροφή διεθνής που έχει αρχίσει. Θα έλεγε κανείς με τα θύματα τρομοκρατίας από τους δίδυμους πύργους και μετά, έχει αλλάξει το κέντρο βάρους. Και πλέον, αν υπάρχει μία ζυγαριά, όπου τα δύο σκέλη, δικαιώματα κατηγορουμένων, δικαιώματα θυμάτων, ήταν άνισα, τώρα τείνει η ζυγαριά αυτή να ισοσκελιστεί. Επομένως, για πρώτη φορά, δίνουμε σημασία, και αυτό βέβαια είναι αποτέλεσμα κοινωνικών, πολιτικών, πολιτισμικών διαργασιών, δίνουμε σημασία στα δικαιώματα του θύματος. Δεν είναι τυχαίο ότι το 2012 έχουμε την πρώτη Ευρωπαϊκή Οδηγία για τα δικαιώματα των θυμάτων. Η Ευρωπαϊκή Οδηγία, όπως γνωρίζετε, είναι δεσμευτικό νομοθετικό κείμενο για τα κράτη-μέλη. Είχα τη χαρά και την τιμή 5 χρόνια να δουλεύω στην Ευρωπαϊκή Νομοπαρασκευαστική Επιτροπή. Άρα γνωρίζουμε την οδηγία και το γράμμα και το πνεύμα της οδηγίας. Στην Ελλάδα έχουμε την εναρμόνιση της οδηγίας με το νόμο 4478 για τα δικαιώματα των θυμάτων του 2017. Είναι ο νόμος που προβλέπει, μάλλον δίνει το βάρος στα ευάλωτα θύματα. Παιδιά, γυναίκες, θύματα έμφυλης βίας, θύματα τράφικινγκ και μάλιστα προβλέπει και καινούριες δομές και θεσμούς όπως το σπίτι του παιδιού. Πολύ πρόσφατα, μόλις πριν από 3 μέρες, το Συμβούλιο της Ευρώπης, μέσα από μια καινούρια σύσταση, δίνει επίσης πιο αυξημένα δικαιώματα στα θύματα, κυρίως το δικαίωμα στην πληροφόρηση, το δικαίωμα πρόσβασης σε όλες τις υπηρεσίες και κυρίως το δικαίωμα παροχής δωρεάν ψυχοκοινωνικής υποστήριξης σε όλα τα στάδια, πριν, κατά τη διάρκεια και μετά το πέρας των διαδικασιών.
Αυτό είναι 3 μέρες πριν. Και η Ευρωπαϊκή Οδηγία έως τον Ιούνιο θα έχει επίσης αναθεωρηθεί προς αυτή την κατεύθυνση. Άρα, όχι μόνο στο νομοθετικό επίπεδο, αλλά και στο επίπεδο της αντίληψής μας, φαίνεται ότι ασχολούμαστε με το θύμα. Ναι και ο δράστης, ναι θεραπευτικά προγράμματα, αλλά πλέον το κέντρο βάρους είναι στο θύμα και γι' αυτό, όπως υπόθηκε και από τους χαιρετισμούς από όλους, ο στόχος είναι να δώσουμε φωνή στο θύμα. Τι σημαίνει φωνή? Φωνή σημαίνει όχι μόνο ότι το ακούω, αλλά και πράττω. Γιατί η φωνή χωρίς πράξη είναι κραυγή και δεν μπορούμε να αφήσουμε τα θύματα να κραυγάζουν. Πρέπει να τα βοηθήσουμε. Και πράγματι έχουν γίνει αρκετά βήματα. Δεν είμαι από τους ανθρώπους που γκρινιάζουν, είμαι από τους ανθρώπους που βλέπω το δέον γενέστε, βλέπω τις τάσεις διεθνώς, είναι η δουλειά μου αυτή, συμβουλεύω, παροτρύνω, αλλά θέλω να είμαι αποτελεσματική και θετική. Βεβαίως έχουν γίνει βήματα. Βεβαίως στα γραφεία, έχουμε γραφεία υποδειγματικά, 1-2 νομίζω στην ελληνική αστυνομία, που ακόμα και ο σχεδιασμός των χώρων, των εσωτερικών, είναι με βάση τη θυματοκεντρική προσέγγιση. Trauma informed. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι μπαίνω να μιλήσω για τη θυματοποίησή μου στην αστυνομία, αλλά είναι σαν να μπαίνω στο γραφείο ενός συμβούλου θεραπευτή ψυχολόγου, όχι το απρόσωπο περιβάλλον. Άρα και η αρχιτεκτονική και ο χώρος έχει μεγάλη σημασία για το πώς θα διευκολύνει το θύμα να μιλήσει. Πριν από 2 χρόνια ολοκληρώθηκε ένα μεγάλο ευρωπαϊκό πρόγραμμα που εκπαιδεύσαμε δικαστές, εισαγγελείς και άλλους λειτουργούς του ποινικού συστήματος σε 6 ευρωπαϊκές χώρες, υψηλόβαθμους. Το πρόβλημα δεν είναι να μάθουν την νομοθεσία. Αυτό το ξέρει ο καθένας, διαβάζει τον νόμο. Το πρόβλημα είναι πώς όταν έχεις το θύμα απέναντί σου το αντιμετωπίζεις. Και αυτό νομίζω ότι είναι κάτι που θα πρέπει να συζητήσουμε, ίσως να ανοίξω τώρα την παρένθεση, το είχα σημειώσει για το τέλος, αλλά σήμερα αυτή η πρωτοβουλία με τις 3 ομολογίες, όχι δόγματα, 3 ομολογίες, το κράτησα, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για μένα επιστημονικά και για σας βέβαια. Γιατί? Γιατί είστε οι πρώτοι άνθρωποι, είναι η πρώτη επαφή του θύματος, λόγω της εμπιστοσύνης που υπάρχουν με τους ιερωμένους ή δεν ξέρω την ορολογία, αλλά σίγουρα ακούτε. Και όταν ακούμε πρέπει να ξέρουμε πώς θα αντιδράσουμε, πώς θα συμβουλεύσουμε το θύμα και τι θα κάνει. Άρα εκτιμώ ότι δεν ξέρω πώς θα προχωρήσει αυτή η δικτύωση, αλλά σίγουρα στην ατζέντα σας θα πρέπει να μπει μια συστηματική επιμόρφωση για επικοινωνιακές δεξιότητες, πώς αντιμετωπίζουμε το θύμα όταν για πρώτη φορά έρχεται και μιλάει για τη θυματοποίησή του. Αυτό λοιπόν που κάναμε με τους δικαστές και τους εισαγγελείς ήταν πολύ απλά επικοινωνιακές δεξιότητες. Δεν ήξεραν και δεν είναι στην Ελλάδα. Δουλέψαμε στην Ιταλία, την Πορτογαλία, το Ηνωμένο Βασίλειο, τη Γερμανία. Οι δικαστές είναι δικαστές με μια συγκεκριμένη άποψη, στάση. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να τους πούμε ότι πρέπει να αλλάξει η στάση του σώματος. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να τους μάθουμε τι σημαίνει ενεργητική ακρόαση. Ήταν εξαιρετικά δύσκολο να τους πούμε ότι όταν υπάρχουν σιωπές, όταν το θύμα σταματά, δώσ' του χρόνο, δευτερόλεπτα. Ήταν εξαιρετικά δύσκολο αυτό το training, εκπαιδεύσαμε πάνω από 400, αλλά το αποτέλεσμα ήταν εξαιρετικά θετικό. Και βεβαίως έχουμε βγάλει και ένα πολύ περήφανη για αυτή τη δημοσίευση, είναι στα αγγλικά, αλλά νομίζω ότι μπορεί να μεταφραστεί και στα ελληνικά ανά πάσα στιγμή, με πολύ πρακτικά βήματα. Άρα, εγχειρίδια, εκπαίδευση, ενεργητική ακρόαση, ο τρόπος που θέτουμε τις ερωτήσεις, πώς αφήνουμε το θύμα να διηγηθεί την ιστορία, πότε διακόπτουμε και πώς καταγράφουμε. Αυτά είναι θυματοκεντρική προσέγγιση, λοιπόν. Άρα, είμαστε σε αυτό το σημείο. Δεν μιλάμε πλέον για την νομοθεσία. Η νομοθεσία είναι εκεί, αλλά μιλάμε για την εφαρμογή της και κυρίως για πολύ συγκεκριμένες πρακτικές που βοηθούν τα θύματα να αποκτήσουν φωνή, να αποκτήσουν λόγο, αλλά και να βγουν από αυτή τη σχέση θυματοποίησης.
Πού βρισκόμαστε σήμερα σε σχέση με τα στοιχεία? Ο κύριος Υφυπουργός, αξιότιμος αγαπητός κύριος Συρίγος, παρουσίασε κάποια στοιχεία σε σχέση με την πανδημία. Πράγματι, υπήρξε και από τον ΟΗΕ, αλλά και από άλλα όργανα, μια καινούργια ορολογία, η σκιώδης πανδημία, the shadow pandemic, που αναφερόταν στα πολλά περιστατικά έμφυλης ενδοοικογενειακής βίας εν μέσω COVID. Δημιουργήθηκαν πάρα πολλές πλατφόρμες. Η Ελλάδα αντέδρασε πάρα πολύ γρήγορα και σε σχέση με τα ευρωπαϊκά πρότυπα, δηλαδή καταγγελίες στην αστυνομία γινόντουσαν και με SMS ακόμα ή με mail. Ωστόσο, οι έρευνες δείχνουν ότι όταν δεν μπορούσαν τα θύματα να πάνε σε συμβουλευτικό κέντρο ή να δεχτούν άμεση παροχή βοήθειας, να μετακινηθούν, τα πράγματα είναι δύσκολα, γιατί νιώθουν εγκλωβισμένα. Επομένως, υπήρξε μία, δεν ξέρω αν είναι αύξηση, σίγουρα είναι αύξηση των καταγγελιών. Δεν ξέρουμε αν είναι πραγματική αύξηση. Τα στοιχεία της αστυνομίας δείχνουν αύξηση, αλλά όσο δεν έχουμε στοιχεία ερευνητικά για να αποτυπώνουν τι συμβαίνει πραγματικά μέσα στην κοινωνία, δεν μπορούμε να έχουμε καμία εκτίμηση αν πρόκειται για αύξηση, μείωση ή στασιμότητα του φαινομένου. Για παράδειγμα, πέρσι είχαμε μια πολύ μεγάλη αύξηση στα στοιχεία της αστυνομίας και είχαμε και αύξηση των γυναικοκτονιών. Είναι προφανές ότι οι γυναίκες πήγαν στην αστυνομία, κατήγγυλαν τη θυματοποίησή τους, γιατί φοβήθηκαν για τη ζωή τους. Για να προλάβουν το χειρότερο, μία από τις υποθέσεις. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο της πανδημίας πρέπει να ομολογήσω ότι ήταν η πρώτη φορά, και μάλιστα πρέπει να το επισημάνουμε, το τότε Υπουργός Προστασίας του Πολίτη, ο κ. Χρυσοχοΐδης και το ΚΕΜΕΑ, μου ανέθεσαν μία έρευνα να δούμε τι γίνεται με την ενδοοικογενειακή βία στο πρώτο lockdown. Και η Ελλάδα ήταν η δεύτερη χώρα, το πρώτο ήταν το Ηνωμένο Βασίλειο, που ακριβώς μέσα σε αυτό το κλίμα, έτσι, ανακαλέστε λίγο στη μνήμη σας, είναι πολύ πρόσφατο, των ερευνητικά τεκμηριωμένων πολιτικών, δηλαδή όλες οι πολιτικές για τον COVID στηρίζονταν σε ερευνητικά δεδομένα από τους γιατρούς και τους επιστήμονες. Συμφωνεί, αυτό ήταν το μοντέλο. Για πρώτη φορά λοιπόν αυτό το μοντέλο, το οποίο βεβαίως στις κοινωνικές επιστήμες είναι παλαιότερο, απλώς στην Ελλάδα τώρα εφαρμόστηκε, θέλανε να δούνε τι συμβαίνει με την ενδοοικογενειακή βία στο πρώτο lockdown. Και έτσι λοιπόν σχεδιάσαμε μαζί με 2 συναδέλφους από το UK μία μεγάλη έρευνα online με ειδική μεθοδολογία, γιατί ξέραμε, είχαμε αντίστοιχες έρευνες σε συνθήκες κρίσης, αλλά όχι πανδημίας. Μην ξεχνάτε, ήταν πρωτόγνωρη κατάσταση για την Ελλάδα. Επομένως, ετοιμάσαμε ένα πολύ κατανοητό εργαλείο, το πιλοτάραμε, το τεστάραμε. Έγινε η καμπάνια «Σπάσε τη σιωπή, έχεις φωνή», μάλλον, όχι «Σπάσε, έχεις φωνή». Και το αποτέλεσμα ήταν να έχουμε ένα δείγμα περίπου από 2.000 γυναίκες, το οποίο θεωρείται ικανοποιητικό για το σύντομο χρόνο της έρευνας. Και σε αυτό το δείγμα οι 705 δήλωναν θύματα ενδοοικογενειακής βίας. Επίσης, ένα ποσοστό, 1 στις 3, ένα 30%, όπως δείχνουν και οι άλλες έρευνες του εξωτερικού. Σημαντικά στοιχεία της έρευνας ήταν ότι το 98% των περιπτώσεων ενδοοικογενειακής βίας είχαν ξεκινήσει πρώτης πανδημίας. Αυτό σημαίνει ότι η πανδημία αναπαρήγαγε τα περιστατικά και όχι πρωτογενώς παράγει ενδοοικογενειακή βία. Το δεύτερο σημαντικό πόρισμα ήταν οι μορφές βίας, που επίσης συνάδουν με τα άλλα ερευνητικά στοιχεία των διεθνών ερευνών, λεκτική ψυχολογική βία, ταπεινωτικές συμπεριφορές, εξευτελισμοί, σωματική βία και λιγότερο σεξουαλική βία και άλλες μορφές οικονομικής εκμετάλλευσης. Αυτό που είχε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για μας, και νομίζω ότι πρέπει να το μοιραστούμε, ήταν το προφίλ των θυμάτων και το προφίλ των δραστών. Προφίλ θυμάτων. Γυναίκες μέσου όρου ηλικίας 39 έως 42 ετών,
εργαζόμενες full-time, με πτυχίο και με μάστερ και με διδακτορικό στο 60% των περιπτώσεων, προερχόμενες από μεσαία και ανώτερα κοινωνικά στρώματα, χωρίς να έχουν οικονομικά προβλήματα, έγαμες, κατά μέσο όρο με 2 παιδιά, και προφίλ δραστών περίπου αντίστοιχα, δηλαδή άνδρας 45 ετών, λίγο χαμηλότερο το μορφωτικό επίπεδο, αλλά γενικά εξίσου υψηλό, και μια μικρή διαφορά σε ό,τι αφορά την απασχόληση. Είχαμε μεγαλύτερο ποσοστό περιστασιακά εργαζόμενων, αλλά όχι μείζονες διαφορές. Αυτό που είναι εντυπωσιακό είναι ότι στην ερώτηση εάν έχουν αποκαλύψει σε κάποιον φιλικό ή συγγενικό πρόσωπο ή αν έχουν καταγγείλει τη θυματοποίησή τους, το ποσοστό των γυναικών που ουδέποτε μίλησαν γι' αυτό είναι 68%. Τι μας δείχνουν αυτά τα στοιχεία? Μας δείχνουν ότι ακόμα και σήμερα αυτό που έχουμε σαν κλισέ, ότι η βία, η έμφυλη βία είναι διαταξική και έχει ένα έντονα δημοκρατικό χαρακτήρα εντός εισαγωγικών, επιβεβαιώνεται. Ακόμα και σήμερα λοιπόν έχουμε θύματα τα οποία ζουν και υποφέρουν στο φόβο και τη σιωπή τους. Ακόμα και σήμερα λοιπόν έχουμε ανάγκη όχι μόνο της καμπάνιας ευαισθητοποίησης, αλλά και πολύ πρακτικά μέτρα για την προστασία αυτών των θυμάτων, τα οποία δεν αποτελούν μία ομοιογενή κατηγορία. Όταν ακούμε θύμα ενδοοικογενειακής, έχουμε στερεοτυπικές αντιλήψεις ακόμα, δυστυχώς. Η έρευνα όμως έδειξε ότι θύμα έμφυλης και ενδοοικογενειακής βίας μπορεί να είναι οι φίλοι μας, οι συγγενείς μας, η γυναίκα της διπλανής πόρτας, η συνάδελφός μας στη δουλειά. Άρα πρέπει να αλλάξουμε και εμείς τον τρόπο και τις αντιλήψεις μέσα από τις οποίες αντιμετωπίζουμε κλασικά και στερεοτυπικά αυτά τα θέματα. Επομένως, γιατί δεν θέλω να μακρηγορήσω, έχουμε κάνει πρόοδο αρκετή στην Ελλάδα. Έχουμε πράγματι το Εθνικό Σχέδιο Δράσης για την Ισότητα, το οποίο είναι καταπληκτικό και προβλέπει και τις μορφές της διαδικτυακής κακοποίησης. Έχουμε Εθνικό Σχέδιο Δράσης για πρώτη φορά για την σεξουαλική κακοποίηση των παιδιών. Χαίρομαι που βοήθησε σε αυτό ως συνεργάτης της Προεδρίας της Κυβέρνησης με τον κύριο Σκέρτσο. Έχουμε Εθνικό Σχέδιο Δράσης για τα δικαιώματα των παιδιών από το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Έχουμε πολλά και έχουμε και πολύ συγκεκριμένες δράσεις. Το πρόβλημα όμως είναι πότε αυτές οι δράσεις και αυτές οι καλές πρακτικές θα φανούν. Και πράγματι, η επένδυση στην παιδεία, κύριε Υπουργέ, είναι το α και το ω. Και χαίρομαι γιατί βλέπουμε πλέον ότι αυτές οι πολιτικές πρόληψης, εάν θέλουμε να είναι αποτελεσματικές, πρέπει να έχουν μια επένδυση σε βάθος χρόνου και να είναι στο πρωτογενές επίπεδο, να αφορούν όλα τα παιδιά, όλους τους πολίτες. Κύριε Δήμαρχε, είναι σημαντικό το έργο σας. Οι τοπικές κοινωνίες είναι οι πρώτες που αφουγκράζονται τις ανάγκες και τα προβλήματα των πολιτών. Είναι οι πρώτοι που θα διαπιστώσουν μέσα από έμμεσες μορφές τα προβλήματα αυτά που υπάρχουν. Και το έργο είναι αυξημένο και γνωρίζω και συγχαρητήρια για τη δουλειά που κάνετε και ελπίζω και στο μέλλον να ενισχυθεί, γιατί ξέρουμε ότι υπάρχουν προβλήματα έλλειψη ανθρώπινου δυναμικού, υπάρχουν προβλήματα στην επιμόρφωση και στην διαβίου κατάρτιση. Έχουμε ακόμα αρκετά κενά. Αλλά ας μην είμαστε απαισιόδοξοι. Εγώ λοιπόν δηλώνω ότι εκτός από τα συγχαρητήρια και τις ευχές μου για να προχωρήσει αυτή η συνεργασία, βάζω και στην ατζέντα την πρώτη προτεραιότητα, ότι ακριβώς επειδή έχετε το πλεονέκτημα της εμπιστοσύνης μέσα από την καλλιέργεια του θρησκευτικού συναισθήματος, μέσα από την πίστη. Δεν λέω ποια πίστη, δεν με ενδιαφέρει, αλλά μέσα από την πίστη έχετε ένα φοβερό πλεονέκτημα. Την εμπιστοσύνη.
Αυτή την εμπιστοσύνη, λοιπόν, όταν ακούσετε μαρτυρίες, όταν ακούτε αφηγήσεις, πρέπει να ξέρετε πώς θα τη διαχειριστείτε για να την πολλαπλασιάσετε και να μην τη διαψεύσετε. Άρα, λοιπόν, βάζω στην ατζέντα και ένα μεγάλο επιμορφωτικό πρόγραμμα για τους ιερείς και τους ανθρώπους που δέχονται τις μαρτυρίες αυτές από τα θύματα, πώς πρέπει να διαχειρίζονται αυτά τα περιστατικά. Γιατί, πιστέψτε με, δεν υπάρχει μεγαλύτερη ματαίωση και απογοήτευση από άτομα που εμπιστευόμαστε, καταγγέλνουν τη θυματοποίηση, μιλούν και μετά η απάντηση είναι «δεν πειράζει, πήγαινε σπίτι σου, κάνε υπομονή για τα παιδιά σου» και υπάρχει μια ματαίωση, μια απογοήτευση. Άρα λοιπόν, εδώ συστρατευμένοι όλοι, να βάλουμε κάτω την τεχνογνωσία, την εμπειρία, τα σχέδια, τις ιδέες και να ξανάρθουμε εδώ, κύριε Δήμαρχε, να πούμε τα αποτελέσματά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δηλώνω συγκλονισμένη για τα στοιχεία που μας καταθέσατε, κύριε καθηγήτρια. Στέκομαι χωρίς σειρά προτεραιότητα στα ευρωπαϊκά προγράμματα, στα εθνικά σχέδια δράσης, στην έρευνα που μας αναφέρατε για την πανδημία. Είναι απογοητευτική, αλλά δίνεται και ένα άλλο όραμα μέσα από την εισήγησή σας. Στο νόμο για τα ευάλωτα θύματα, αλλά και στην εντελώς νέα ευρωπαϊκή σύσταση που αναφέρατε για επιπλέον παροχές στα θύματα, όπως επίσης και στην πρόκληση για περαιτέρω δικτύωση εκκλησιολογική, εκκλησιαστική και όχι μόνο. Άρα λοιπόν το μότο σας, αν κατάλαβα καλά, είναι φωνή, όχι μόνο άκουσμα, αλλά και πράξη. Έτσι λοιπόν, κυρία καθηγήτρια, με τις ευχές όλων μας να καθιστούν οι προκλήσεις του θέματος της έμφυλης βίας ένα θέμα με προοπτική και να αντιμετωπιστεί με κοφτερές πράξεις. Ευχαριστίες πολλές για το σημερινό καθαρό σας λόγο. Κύριε Δήμαρχε, το Φόρουμ σας ευχαριστεί και πάλι για τη φιλοξενία σας. Καλώ την κυρία Μαρία Σίκ Φωσκόλου, την Καθολική Συμπρόεδρο, να σας δώσω ένα μικρό δωράκι, αν έχετε την καλοσύνη να έρθετε. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Ευχαριστούμε και πάλι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστούμε και πάλι για την παρουσία σας, την εισήγησή σας και τη στήριξή σας. Η κυρία Μαρία Λιράκη είναι Ορθόδοξη Πρόεδρος του Οικουμενικού Φόρουμ. Και όλο το προσωπικό σας. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Αρτινοπούλου, σας ευχαριστούμε και εσάς για τη συνδρομή σας σήμερα. Βάλατε σε πλαίσιο τα θέματα που θα επεξεργαστούμε αύριο. Και παρακαλώ την κυρία Ελισάβετ Ρέγγι, που είναι η ταμείας Ευαγγελική του Φόρουμ, να σας δώσει ένα μικρό δωράκι από εμάς. Ευχαριστούμε πολύ. Με την ευχή λοιπόν και την προσδοκία, το παρόν συνέδριο να βάλει ένα λιθαράκι στη δόμηση της αποκαλυπτικής και σημειολογικής ερμηνείας του φαινομένου της έμφυλης βίας, κλείνω την πρώτη συνεδρία. Σας καληνυχτώ, σας ευχαριστώ εκ μέρους όλων. Ραντεβού αύριο στο Σεράφιο. Ευχαριστούμε πολύ.